Όποιος απόψε άκουσε τον κύριο Τσίπρα. Προσωπική έπαρση μικρού Ναπολέοντα, αραιίτσα οι συνιστώσεις σας με την τρομοκρατία μπορεί να κάνουν, αλλά την Ελληνική Βουλή και τους βουλευτές δεν τους τρομοκρατείτε, κύριε Τσίπρα. Κατηγορήθηκα και πάλι από τον αρχηγό του ΣΥΡΙΖΑ ότι δεν έρχομαι συχνά στη Βουλή. Αν όμως θέλετε πραγματικά κοινοβουλευτικό διάλογο, αναρωτηθείτε τι κάνετε εσείς γι' αυτό. Είναι διάλογος να εκτοξεύετε λάσπη στον ανεμιστήρα? Εγώ παλεύω κάθε μέρα μια τοξική γεύση αλαζονίας. Γιατί ενώ φαντασιώνονται ότι θα κυβερνήσουν, είναι τόσο έκδηλος αυτός ο μικρομεγαλισμός του ΣΥΡΙΖΑ. Εμείς πριν από κάθε κρίσιμο βήμα φροντίζουμε να δυναμώνουμε τη θέση της χώρας. Να έχουμε πλεονάσματα, να έχουμε βγει στις εκλογές. Ενώ εσείς είστε το παρελθόν, εκπροσωπείτε το παρελθόν, είστε ο λιχηρότερος λογαριασμός για το παρελθόν. Αλλά το πεζοδρόμιο ματέωνε κάθε μεταρρύθμιση, επέβαλε ακόμα περισσότερες παροχές από δανεικά. Η χώρα δεν μπορεί να μοιράζει όταν δεν παράγει. Και δεν μπορεί να παράγει αν δεν είναι ανταγωνιστική. Και δεν πρόκειται να γίνει ανταγωνιστική αν δεν γίνουν επενδύσεις. Κλείνοντας εργοστάσια και συντεχνίες. Ρωτάτε τους ανέργους αν θα ήθελαν να βρουν εργασία έστω με το σημερινό κατώτατο μισθό. Θέλετε να τον ανεβάσουμε? Θέλετε να την πληθύσετε πάλι τη χώρα? Και δεν φτάνουν όλα τα άλλα. Κοροϊδεύετε και τον κόσμο. Και το κάνετε με έναν τρόπο ξόπορτο. Ξόπορτο. Καλά, κανένας δεν αποχωριώ εδώ πέρα, δεν υπάρχει κανένας να καταλάβει. Ξόπορτο. Κατηγορείτε ανθρώπους. Προσπαθείτε να τους απομονώσετε. Πάντα να είμαι και συγκεκριμένος. Και δημοσιογράφους. Όπως τον Πρετεντέρη. Όπως τον Πρετεντέρη. Ο Πρετεντέρης κατά καιρούς μου έχει ασκήσει την πιο σκληρή κριτική. Και πολλές φορές ένιωσα ότι με αδίκησε. Και αυτά να το καταλάβετε ότι τελειώσαν επιτέλους. Δεν έχετε δικαίωμα να στιγματίζετε ανθρώπους για τη στάση τους. Αλλά ζωνία της σύγχυσης έχετε. Αμετροέπεια δεν πείθει. Η ανευθυνότητα δεν σε πάει μακριά. Και ο λαϊκισμός έχει τελειώσει. Ελάτε να βγάλουμε μαζί τον πρόεδρο της Δημοκρατίας στις αρχές του επόμενου χρόνου. Βάλτε πλάτη!